30 Απρίλη. Έλεγα να τα αφήσω όλο το ενός λεπτού σιγή, αλλά δεν θα τα αφήσω γιατί βαριέμαι. Πάω να κάνω το τελευταίο ψάρεμα, διότι είμαι θανόμιμοι εμείς, και θέλω να δοκιμάσω να κάνω ένα ψάρεμα για συναγρίδες με το αυτοκίνητο. Να δοκιμάσω να βρω 1 με 2 κοπάδια συναγρίδες και από αυτές, άμα καταφέρω, να αποσπάσω ένα ψάρι. Κάνω φέτες και να το τρώω το Μάιο. Το σχέδιο είναι μεγαλεπίβολο και δύσκολο, γιατί θεωρητικά οι τόποι με το αυτοκίνητο που κρατάνε συναγρίδες είναι χιλιοψαρεμένοι. Συν τις άλλες, να πούμε ότι έχει πάρα πολύ καλό καιρό και είναι και Μεγάλο Σάββατο και είναι και 30 Απριλίου, που θα πει ότι ακόμα και η Κουτσή Μαρία θα έχει βγει για ψάρεμα. Όχι, συγγνώμη, λάθος, δεν θα πω η Κουτσή Μαρία, γιατί κάνω διακρίσεις. Ακόμα και τι να πω που να μην κάνει διάκριση τώρα, έχουμε μπλέξει και με τα σωματεία. Ακόμα και ο Αρτιμελής Κώστας, δεν υπάρχει καμία διάκριση εδώ, ακόμα και ο Αρτιμελής Κώστας έχει βγει για ψαρότουθωτο. Cool, όλα καλά. Αν δεν παίξει συναγρίδα, υπάρχει ένα ενδεχόμενο αυτή την εποχή να παίξει κάνα μαναλάκι από τα πρώτα που μπαίνουν, κάνα λούτσος, κάνα παλαμίδι. Είναι εποχή που μπαίνουν ψάρια περαστικά. Και αν μη τι άλλο, σίγουρα δεν θα κάνω το ψάρεμα που βαριέμαι, να πάω να τσεκάρω τα θαλάμια. Τι καλύτερο πριν την Πρωτομαγιά να ξοδέψεις ένα απογευματινό ψάρεμα, να κάνεις καρτέρια, ριχά. Ριχά, τι θα πει ριχά, εννοώ εκεί που είναι το ψηλό. Δεν νομίζω ότι αξίζει κανείς να βουτήξει κάτω από τα 10-15 μέτρα αυτή την εποχή. Δηλαδή όπου δω το ψηλό, το ψαράκι, θα κάτσω από πάνω. Θα κάτσω 1 μέτρο ρηχότερα. Δεν παίζει θερμοκλινές, δεν παίζει τίποτα, τα νερά είναι ακόμα κρύα. Η τεχνική θα είναι αυτή, δηλαδή είναι το ψηλό στα 5 μέτρα νερό, θα κάτσω στα 4. Είναι το ψηλό στα 7 μέτρα νερό, θα κάτσω στα 5,5. Αυτή είναι η λογική, βλέπω ότι έχει κύμα. Δεν ξέρω τι θα κάνω με κύμα, ήθελα μπονάτσα εγώ, τέλος πάντων. Εντάξει, τα υπόλοιπα στο νερό.
φωνή. Δεν τράβηξα καθόλου το ψάρι και το έβγαλα. Είναι ένα ωραίο έτσι, είναι κανένα 8 κιλά μαγιάτι. Η βολή ήταν χαμηλά στην κοιτά. Έπαιξα με υπομονή, έχει περάσει περίπου κανένα 20 λεπτό σίγουρα από την ώρα που το χτύπησα. Αλλά το ψάρι το πήραμε. Έλα. Ναι. Είμαι φίλε και κάνω τα καρτέρια απανωτά, στο κεφάλι που μου έχεις πει. Ναι. Και να γίνονται μπάλα τα μελανούρια, να μαζεύονται, να έρχονται οι καλόγριες πάνω μου και τίποτα. Λέω ρε διάολε, δεν μπορεί, δηλαδή κάπου είναι ένα ψάρι. Και στα πλαϊνά του δεν έχει ένα κοφτό περίεργο που καταλήγει σε άμμο και μούφα, τίποτα. Μπράβο, ναι. Και πέφτω στην άμμο. Έπεσα αργά. Αν είχα πέσει 10 δευτερόλεπτα πιο πριν, θα είχε σκάσει φίλε μούρι ένα μαγιάτικο 35-40 κιλά. Δεν φαντάζεσαι. Τι λες τώρα ρε? Αυτό το ψάρι ήταν ήδη εκεί, προφανώς πέρναγε. Ήταν αυτό που έκανε τις βόλτες πάνω από το κεφαλάκι που είχε τα μελανούρια. Και έκοβε βόλτες προφανώς εκεί. Και την ώρα που κατέβαινα, το ψάρι ήταν από κάτω, οπότε το τρόμαξα. Και κάθομαι κάτω, κάνω το κεφάλι μου να δω και βλέπω φίλε το ψάρι να με έχει ήδη δει και να φεύγει. Και στρίβει και πάει ξανά προς το κεφάλι. Και λέω ρε φίλε, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Μιλάμε για ένα ψάρι διαστημικό, πανέμορφο. Δηλαδή, έτσι όπως είδα την ουρά του από πίσω, μου φάνηκε για ψάρι 30 πλάς εύκολα. Ψάρι, τρόπαιο, ναι. Βάση περιπτώσει διαλύθηκα στα καρτέρια. Ναι. Και τίποτα. Ξαναπάω πάλι στο κεφαλάκι, τίποτα. Και φεύγω. Κάνω ένα καρτέρι στις φυκιάδες και μπαίνουν κάτι τσιπούρες. Και πίσω έρχεται μια μεγάλη. Καλή, κανένα δίκυλο. Μπαμ, την παίρνω. Μπράβο ρε. Συνεχίζω το ψάρεμα. Μπουρου, 2 καρτέρια μετά. Λούτσι. Με περνάει ο Λούτσος, του ρίχνω μία προς τα πίσω καουμπόι και τον παίρνω. Κάνα δίκυλο 2,5 πλάς, κάπου εκεί. Ωραία, λέω καλή φάση. Στη φυκιάδα των 5 μέτρων. Και έχει αυτές τις αλούφες τις περίεργες και τις τρώει η γόπα. Τη αλούφα ξέρεις που είναι σαν με ένα μαύρο μάτι μέσα, με ένα πορτοκαλί μάτι. Ναι. Πώς τη λες αυτή, δεν τη λέω, αυτή η σαλούφα η περίεργη. Πάντως είχε γόπα, είχε κοπάδια γόπα που έτρωγαν τις αλούφες. Μπράβο. Ένα περίεργο θέμα, ναι. Και κάθομαι κάτω και ξαφνικά σπάνε οι γόπες φίλε και μπαίνει ένα κοπάδι με μαγιάτικα 10-12 κιλά στο 1 μέτρο από το ψαροντούφεκο. Και σημαδεύω με την ησυχία μου και το παίρνω κάτω στην κοιλιά. Και λέω φίλε τον ήπιαμε. Και κάνω μια μάχη εκεί κανένα μισάωρο. Το φέρνω μια κοντά πάνω το πιάσω και σχεδόν σκίζεται όλη η κοιλιά και το ξαναφήνω. Και το ψαρεύω μισή ώρα. Ψαρεύω. Και όταν φτάνω κάτω πάω γκραπ και το αρπάζω μία και το παίρνω. Έλα ρε. Το πήρα φίλε. Οπότε ναι, έβγαλα μια τσιπούρα και ένα λούτσο εκεί στα 2,5 κιλά και τα 2. Ένα μαγιάτικο 10 πλάς. Αυτά και έφυγα. Τι λέει ρε φίλε. Μιλάμε υπό την αιγίδα Μπονέλη έγινε το ψάρεμα. Άρε Μπονέλη γάτε. Αθάνατη μαφία του Αιγείου. Λοιπόν αυτά. Τώρα 1η Ιούνιου με το καλό να έχουμε σούσι να τρώμε μέχρι τότε. Έτσι. Ανέβασε φώτο. Ανέβασα, μπες να τη δεις. Ωραία, έγινε. Λοιπόν, έλα, ευχαριστώ πολύ για τις οδηγίες. Έλα ρε, καλή Ανάσταση. Έλα, φιλιά, να είσαι καλά, χρόνια πολλά. Φιλιά. Γεια. Η μαφία του Αιγείου, μιλάμε μεγάλος παίχτης, δεν υπάρχει. Μου είπε δυο συμβουλές, με έστειλε σε μια φυκιάδα και έπιασα ψάρια.
Εντάξει, είμαι καλός παίχτης κι εγώ, δεν είμαι δεν παίζω πάγκο. Παίζω άμυνα γενικά. Δεν είμαι μαναβάκι, δεν είμαι τόσο καλός. Είμαι στη φάση του, ξέρεις, μπαίνω και βάζω ένα γκολ. Μια χαρά, εν πάση περιπτώσει. Αύριο 1 Μαΐου, Αρνί, στα σηκώτια του Μαγιάτικου στα Κάρβουνα, κομπλέ. Φιλιά μέχρι τον Ιούνι, τον όμορφο, τον καλοκαιρινό, τον δυνατό. Τσάου.